Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος γεννήθηκε στην Αριανζό της Καπαδοκίας το 329 μετά Χριστόν. Φοίτησε στην Αθήνα στις μεγάλες σχολές των ρητόρων και φιλοσόφων της εποχής, όπου και γνώρισε τον μετέπειτα συνασκητή του Μέγα Βασίλη. Στη συνέχεια έγινε επίσκοπος Ναζιανζού και έπειτα Κωνσταντινούπολεως, όπου έδωσε μεγάλες μάχες πνευματικές και κατετρόπωσε τους αιρετικούς οι οποίοι κυριαρχούσαν εκείνο το καιρό στην πόλη του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Ήταν ιεράρχης και ποιμένας και συγχρόνως ασκητικός και φιλομόναχος. Πετούσε σε ύψη θεολογικά με τους λόγους του, αλλά ταυτόχρονα ήταν και στη γη αγωνιζόμενος για την κάθαρση και αγιότητά του. Οι λόγοι του περί της Αγίας Τριάδος τον εξύψωσαν στην επωνυμία Θεολόγος, διότι ήταν λόγοι πολύ προχωρημένοι για την εποχή του. Ταυτόχρονα αγωνιζόταν ενδυσάμενος την εκούσια πτωχία και ταπεινοφροσύνη. Έλαβε μέρος στη Δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο το 381 μετά Χριστόν, που διεξήχθη στην Κωνσταντινούπολη και δεν δίστασε να παραιτηθεί από τον θρόνο της Κωνσταντινούπολεως για το καλό της Εκκλησίας εν μέσω διαμάχης. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα έζησε στο ασκητήριό του στην Καρβάλη, λίγα χιλιόμετρα έξω από την ιδιαίτερη πατρίδα του, την Αριανζό, όπου κοιμήθηκε ταπεινά αλλά ουσιακά και παρέδωσε το πνεύμα του στον Κύριο το έτος 391 μετά Χριστόν. Βρισκόμαστε στο Μουσείο Στέγη Πολιτισμού της Νέας Καρβάλης Καβάλας, δίπλα στον Ιερό Ναό Αγίου Γρηγορίου. Πώς βρέθηκε το σκήνωμα του Αγίου στη Νέα Καρβάλη? Τα σκηνώματα του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου και της οικογένειας του βρίσκονται εδώ στη Νέα Καρβάλη. Βρισκόταν θαμμένα μέχρι περίπου το 1000 μετά Χριστόν στην Αζιανζό, και επειδή περίπου το 1950 με 1000 γινόταν πάρα πολύ μεγάλες μάχες στην περιοχή εκεί της Καπαδοκίας με τους αλόπιστους που θέλαν να καταλάβουν την περιοχή και μάλιστα βανδάλιζαν τους τάφους των Αγίων, ο αυτοκράτορας της Κωνσταντινούπολεως, ο τελευταίος Κωνσταντίνος Πορφυρογέννητος, έστειλε απεσταλμένους να πάνε στην Καπαδοκία και να φέρουν τα σκηνώματα των Αγίων στην Κωνσταντινούπολη. Έτσι λοιπόν, κοντά στο 950, πήγανε οι απεσταλμένοι του αυτοκράτορα, όμως δεν μπορούσαν να ξεχωρίσουν ποιο είναι το σκήνομα του Γρηγορίου. Με αποτέλεσμα πήρανε μία κεφαλή και μείνανε 3 κεφαλές και τα σκηνώματα τα υπόλοιπα βρίσκονται εδώ στην Νέα Καρβάλη και προσκυνούνται. Άρα εδώ είναι τα σκηνώματα όλης της οικογένειας του. Προηγουμένως βρισκόταν στον ομώνυμο ναό του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου στην Καρβάλη της Καπαδοκίας. Όταν φεύγανε λοιπόν, μαζέψανε ό,τι ιερό και όσιο μπορούσανε, ό,τι μπορούσαν να μεταφέρουν πέρα από την προσκευή τους, το μαζέψανε και το φέρανε εδώ στον καινούριο τόπο που προοριζόταν να γίνει η Νέα Καρβάλη. Ποια διαδρομή ακολούθησαν οι πρόσφυγες με το σκήνωμα του Αγίου και πότε συνέβη αυτό? 6 Αυγούστου 1924 αορτώσανε τα Κάρα και κίνησαν το μεγάλο ταξίδι χωρίς γυρισμό. Το Γκέλβερι πήγανε κατεύθυνση δυτικά στο πόλισμα, κατευθύνθηκαν προς το Έρεγλι. Το Έρεγλι είναι νότια. Εκεί υπάρχει σταθμός τρένου, προκειμένου να επιβιβαστούν στα τρένα για να φτάσουν στο λιμάνι της Μερσίνας. Στο λιμάνι της Μερσίνας κάθισαν περίπου 1 μήνα σε σκηνές, όπου και περίμεναν το καράβι, το οποίο θα τους μετέφερε στην Ελλάδα. Ποιες δυσκολίες αντιμετώπισαν οι πρόσφυγες κατά τη διάρκεια της υποχρεωτικής μετακίνησής τους, αλλά και όταν εγκαταστάθηκαν στη νέα πατρίδα? Οι δυσκολίες που συνάντησαν οι πρόσφυγες ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Γιατί
Καταρχήν βρισκόταν σε μια καινούρια περιοχή που δεν την ξέρανε. Αυτή προερχόταν από ένα υψίπεδο περίπου 1500 μέτρων και τελικά ήρθαν εδώ πέρα στα παράλια όπου ήταν οι Βάλτοι και τους έφαγε η ελονοσία. Δηλαδή σκεφτείτε ότι από τις 2.500 που ήρθαν τότε, οι 1.000 περίπου πέθαναν μέσα στα πρώτα 6-7 χρόνια από την ελονοσία. Και βέβαια οι κύριες δυσκολίες ήταν να έρθουν σε επικοινωνία με τους τοπικούς πληθυσμούς, να μπορέσουν να συνονοηθούν, να μπορέσουν να πάρουν κλήρο, χωράφια δηλαδή, γιατί οι ντόπιοι νομίζαν ότι τους κλέβουν, και να δημιουργηθούν τα καινούργια νοικοκυριά, τα καινούργια σπίτια, για να μπορέσουν οι άνθρωποι να αποκτήσουν μια κανονικότητα στην ζωή τους. Οι κάτοικοι της Νέας Καρβάλης διατηρούν επαφές με την παλιά τους πατρίδα. Ναι, οι κάτοικοι της Νέας Καρβάλης μέσω του Κέντρου Καπαδοκικών Μελετών και του Μουσείου στήσαμε μία γέφυρα επικοινωνίας της Καρβάλης της Καπαδοκίας και της Νέας Καρβάλης. Έτσι λοιπόν, κάθε χρόνο σχεδόν ομάδες πληθυσμιακές από τη Νέα Καρβάλη κατευθύνονται προς την Καπαδοκική Καρβάλη. Έτσι έχουμε ενώσει την αλυσίδα της γνώσης και την αλυσίδα της φιλίας με τον λαό ο οποίος έχει μείνει εκεί. Τη μνήμη προσπαθώ να κάνω γνώση και την αγάπη αξία και ιστορία τόση, που να είναι αξεπέραστη, ζεμένη στην ψυχή, μια ευχή. Αυτά που εκείνοι τράβηξαν, άλλος να μην τα νιώσει και η προσφυγιά η άδικη να σβήσει, να τελειώσει.